Και
Ya, papá. Ya, perímenes. Perímenes. Chibai. Va, tipota. Μια φορά
Τον δείχνει έναν πύργο.
Πήγε μου! Θέλεις να πάρεις την κατέρα μου για κόρη σου! Στην βάρκα βρες την θάλασσα. Συγγνώμη, η θάλασσα.
λοιπόν. Για λεπού από την τρομάρα της, είδε τι έπαθε ο λύκος και έπεσε μοναχή στη θάλασσα. Και πάει κι αυτή. Και ποιος έμεινε. Με ποιο όμως μέσα στη γραμμάκα του. Τι άλλο είχε. Με τη Σελένη. Με τη Σελένη. Με τη Ευχαριστώ.
Ενώ οι άλλες δύο, οι καλές νοικοκυρές. Δεν ήτανε παιδιά, πήγε ο πρώτος να φορέσει το πουκάμι ο πατέρας του από την πρώτη νύχτα και ήταν στενό. Δεν έμπαινε με τίποτα. Πόρκαλε ο άνθρωπος άπα. Το άλλο ήταν κοντό, κοντό, τσιμπούσε. Άχισε τα παιδιά. Να το βγάλετε από πάνω μου, να το βγάλετε ο βασιλιάς. Έβαλε και τη σκάφη στο ποτάμι και προσύστηκε παιδιά το βασιλιά. Α, αυτός ο μικρός θα πάρει το βασίλειο. Θύμωσαν οι άλλοι δυο και είπανε. Είναι δυνατόν να πάρει το βασίλειο μικρός έτσι με ένα πουκάμισο. Όχι πατέρα, δεν είναι δίκαιο. Ωραία, θα σας βάλω όλες τις δυο δοκιμασίες. Ακούστε την πρώτη. Θέλω να μου κάνετε ένα μικρό, ένα μπάνιο. Να μπαίνω να κάνω μπάνιο και να ευχαριστιέμαι. Καταφάστε, είναι οι δυο εκεί. Το έχει χάσει το σύστημα, λέει. Αυτός δεν έχει χρήματα. Λοιπόν, παιδιά, ελπίζαμε και φτιάχναμε. Πάει και ο αγαπόμενος το βασιλόπουλο στο σπίτι του. Ήτανε. Τι έχει βασιλόπουλο μου, είπε η Θάτα. Τι να σου λέω τώρα. Δεν έχω. Ούτε εσύ με έχεις σπίτι να μου δώσεις, ούτε και ο πατέρας μου έδωσε. Και θέλει να μου κάνουμε ένα λουλό. Το έχω χάσει. Θα το πάρουν τα αδέρφια μου το βασίλειο. Και γι' αυτό σκάφη βασιλιά μου και βασιλόπουλο μου. Πήγαινε στη μάνα μου να τη ζητήσεις να σου δώσει ένα αυγό και ένα αυγό. Να σου δώσει το αυγό, να σου δώσει το αυγό που είναι μέσα στο μαουλιάκι. Πάλι, το παλικάρι, το βρίκι μας, σιγάει. Έτσαρα τσαγάτα! Έτσαρα τσαγάτα! Α, έτσι έτσι, ναι. Και ήρθε λοιπόν η άτσαρα τσαγάτα και του έδωσε το αυγό και το πήγε στη γάτα. Και εκεί περίμενε να έρθει η ώρα που πρόσταξε ο βασιλιάς να εμπλύνει το λιτρό. Μόλις έφτασε η μέρα η δέκατη, έδωσε το αυγό στο βασιλόπουλο και του έφερε. Πήγαινε και βρες το πιο όμορφο μέρος και σπά το αυγό. Και εκεί θα σου εμφανιστεί ένα λουτρό με δούλους και θα είναι καθαρό, με μάρμαρα, με νερά που θα τρέχουνε, θα είναι γάρμα. Έτσι και έχει πολλά. Μόλις λοιπόν πάει ο βασιλιάς στον πρώτο το λουτρό, ήταν κρύο και ήταν και κρύο το λουτρό και δεν μπορούσε να κάνει μπάνιο και ήταν και κακοφτιαγμένο. Πάπα, είπε, θα φύγω να πάω στο δεύτερο. Το δεύτερο κουτρό, παιδιά, το δεύτερο του πρίγκιπα ήταν, τι να σας πω, κακό χάλι. Άπω το παπαπά, φέρνει και κουτρό. Πάω να δω το κουτρό, τρίτο. Μπαίνει η παιδιά μέσα και αγαλίασε η ψυχή του. Έκανε ένα μπάνιο, μα και εγώ είχα να κάνω μπάνιο εκεί πέρα, παιδιά. Τόσο ωραία, μα τόσο ωραία. Παιδιά, αλέξανδρος, δικαίως. Ο μικρός θα πάρει το βασίλειο. Εντάξει, εντάξει, πατέρα, θα πάρει, αλλά ας μας πεις και το άλλο, το στίγμα. Τι Κυριακή που έχω το ζυγόνι. Θέλω να σηκώνω το τραπέζι και θέλω να δω την πιο όμορφη και νοικοκυρεμένη νύχτη μου. Να χωράει ωραίο φόρεμα και να χορέψει για μένα. Λέγανε οι άλλες οι συγκυπάδες. Εγώ λέω ότι δεν θα χάσει. Θα χάσει, βρε Μαρία, αφού ήταν γάτα. Είπε και θα πει στο παραμύθι, λέει. Φτάνει λοιπόν η μέρα, έρχεται η Κυριακή και έρχονται οι νύφες. Κάτι έτσι, να σας πω. Αλλά αυτό δεν είναι πάρα πολύ όμως. Έρχονται όμως και η γάτα. Να πάει στη μάνα του στην άτσαρα-τσαγάτα. Έτσαρα-τσαγάτα της φώνασε. Να σου δώσει το αμύγδαλο και το καρύβι στο μπαουλάκι μου και να μου το φέρει. Έτσι και έκανα. Και πήγε και στάσε.
Μια όμορφη κοπέλα. Ναι, κάτι γιουρά. Ναι, κάτι καλαφιά. Τελείως, πάλι τα πιστάκια. Αφού ο πρίγκιπας. Ναι. Είχα τόσο όμορφη εγώ γυναίκα και δεν το ξέρα. Το βασιλιάδες πως κοιτάει. Πω πω πω. Αδέρφια το πρίγκιπα, ναι. Αχ, αυτές οι έβρικα. Θα στρώσω το κόκκινο το χαλί. Οι άλλες συμφάτες όμως είναι σλέψη. Όχι πατέρα μας, μην το στρώσεις. Σιγά καλέ, τι είναι που το στρώσεις. Σ' άκουσε και το έστωσε. Προτού όμως αρχίσει η παιδιά το γέφτα. Η στάρτα που έχετε μια όμορφη πηγήπτισσα έσπασε και το χαλί και είχε κρύψει μέσα την πέρα. Διαπλώσε τα γλωσσόπλαια. Κάτσε στο παπέλι. Κοτοπουλάκι με το κοτοπουλάκι. Υποκάτσε στο παπέλι. Και να τρώνε όλοι μαζί. Η κουκούλα ήταν η κάτα. Έτρωγε μία εκδοχή. Έτρωγε μία εκδοχή. Το κοτοπουλάκι. Το τάισε. Το τάισε. Δεν κάνει να κάθεσαι εκεί, αγόρι μου. Αν σας άρεσαν τα παραμύθια μας, ίσως θα σας